Αυτή είναι η σπηλιά. Εδώ τα αδέρφια μου φτιάχνουν τα συστήματα για να κατεβούμε κάτω στην ορειβασία. Η σπηλιά είναι τεράστια. Είναι καταπληκτικό αυτό που βλέπουμε. Πρέπει να είναι γύρω στα 80 μέτρα μήκος με 25 μέτρα ύψος. 20-25. Φαίνονται δύο τεράστιοι βράχοι στη μέση της σπηλιάς, που με το νερό γύρω γύρω σχηματίζει μια λίμνη, όπου στη μέση είναι οι δύο βράχοι αυτοί και η συστάδα των βράχων πιο πέρα, αν το δείτε. Στέλιο, άναψε μου το, βάλει το προβολέα, δεν φαίνεται. Εδώ βλέπουμε το βάθος της σπηλιάς, τα νερά. Δεξιά στη σπηλιά υπάρχει μια χωάνη, η οποία θα την εξερευνήσουμε σε λίγο. Προφανώς η σπηλιά περνάει προς τα μέσα, δηλαδή καθώς μπαίνουμε προς τα μέσα και δεξιά. Ακόμα δεν έχουμε κατέβει, σε λίγο θα κατέβουμε για να τη βρούμε, για να δούμε τι συμβαίνει εκεί μέσα. Θέλω να σας δείξω ότι από την επιφάνεια της θάλασσας, γύρω στα 5 μέτρα βάθος, εμφανίζεται αυτό εδώ το φόντο, δηλαδή οι ηλιακές ακτίνες του ηλίου που σχωρούν απ' έξω. Από εκεί προφανώς είναι η στοά, η οποία μπαίνει το νερό μέσα στη σπηλιά. Θα δοκιμάσουμε αργότερα αν μπορούμε να κάνουμε μια κατάδυση, να μπορούμε να μπούμε μέσα στη σπηλιά από το νερό εξωτερικά, από τη θάλασσα εξωτερικά, τα βράχια έξω. Είναι φοβερό αυτό που βλέπουμε, είναι τρομακτικό. Είναι περίπου 15 μέτρα βάθος πρέπει να είναι προς το άνοιγμα, δεν ξέρουμε το τούνελ πόσο είναι, για να βγούμε προς τα έξω. Θα το δοκιμάσουμε αργότερα. Αυτή είναι η σπηλιά. Όλο αυτό το πράγμα που βλέπετε θεωρώ ότι είναι από τις μεγαλύτερες σπηλιές που υπάρχουν από το Βουηδόματο μέχρι στις τρεις εκκλησίες που εγώ ξέρω καλά τα μέρη. Αυτό είναι. Θα τραβήξουμε και άλλα πλάνα μόλις φωτίσουμε καλά το χώρο. Κάντε δηλώσεις. Κατευθείαν. Τώρα δεν έχουμε, Γιώργο, δεν έχουμε φως και δεν τραβάω πολύ καλά, Ορίστε. Περίμενο. Θα περιμένεις να κατέβω κι εγώ. Για να βουτήξεις, να έρθω κι εγώ από πάνω, να έχω το νου μου. Μην βιάζεις. Απ' έξω να μπεις. Το ίδιο δεν είναι να μπεις από εδώ έξω. Τραβάω αγόρι μου, τραβάω. Απλώς δεν φαίνεται, δεν έχεις φως τώρα εκεί. Στέλιο, έλα ρε. Γιώργο, εντάξει. Μισό λεπτό σε παρακαλώ. Μερσή βοήθεια θες από μένα τώρα εδώ. Περίμενε τώρα το τόσο σιγή, Γιώργο, Γιώργο, κούνα τα χέρια σου, κάτι φαίνεται. Κάτσε να τη δέσω αυτή πάει να μην πέσει. Ναι, στη βάρκα πάει. Εντάξει, τη δουλειά την έκανε, τι θέλει. Αυτό δεν θα το δώσει κάτω, το τραβάει αυτός. Ναι, ρε, αυτό θα κάνει τώρα. Πάει πίσω, πάει το Δημήτρη, αυτή αδέση πάει να κάνουμε τη δουλειά μας. Έλα και εσύ.
Και έτσι θα τον τραβήξω απάνω. Είναι μαντέλο βοήθεια. Και πώς θα γίνει τώρα, και να τραβώ και να σέρνω δεν γίνεται. Έβγε. Πάρε εσύ να τραβάω, έλα. Να στείλω εγώ απάνω. Όχι, τράβηξε τραβάτε. Δεν τον εβλέπω ρε. Να με δεις τώρα. Νάτος. Έλα. Έλουρος. Ο Πατρώνης ποιες είναι οι τροχαλιές εδώ, Σιγά, Σταύρο, σιγά. Μην φοβάσαι, μην φοβάσαι. Έλα, τράβο. Περίμενε. Περίμενε. Σιγά, Να σιγά, τεθεί, σιγά. περίμενε τώρα λίγο. Σιγά, σιγά. Σιγά τώρα να με έχει στο χαράκι. Τραβήξω. Όχι, θα σου πει αυτός. Τράβα, έλα. Έλα. Καλά το έκανες. Άσε να φύγουν οι πολλοί τώρα. Αν και αναρρίσει να κάνω δύο χρόνια. Λοιπόν, εντάξει, με παρατέσεις. Ναι. Σε έχω φτιάξει Το μόνο έχεις, τον το έλεγχο, έχεις. έτσι. Το έχεις. Περίμενε τώρα. Περίμενε με τα μπερδέψουμε εδώ, γιατί είναι πολύ. Τι είναι να τα μπερδέψουμε. Με ρε εσείς, εδώ οι δηλώσεις, εδώ. Το βάζεις κατευθείαν στην υπεργασία. Στελή, εδώ είναι οι δηλώσεις, εδώ, μην πατάς το βακόντα αλόι στην κάμερα. Απάνω σου πάτσε τον, απάνω σου. Εμένα φωτογραφία που βγάλεις πάνω στο βράχο. Ναι, από μακριά. Και βγήκε καλά. Εντάξει, έχω τραβήξει κάμποσες τώρα. Ό,τι ξεκαθαρίσουμε μετά, δικά σας. Τώρα εδώ τραβάω βιντεάκι, έτσι. Έχεις να κάνεις δήλωση, πώς ήταν η θάλασσα, τι λέει. Τέλεια. Η εμπειρία της αναρρίξης. Έλα. Σπηλαιολογία δεν είχε να κάνει ποτέ. Ε, Σπηλαιοκαταρρίξεις δεν είχε να κάνει. περίμενε μάλλον. Σπηλοκαταρρίσει, Εννοείται, άμα μπλέξουμε τις μαλάκες θα τους πάει τις βρίσκους. Ναι, στάνταρ. Έλα σου πω. Το πιθάρι το βγάλες. Ναι, εδώ είναι. Με παίρνεις βίντεο τώρα. Βεβαίως. Λοιπόν, το πιθάρι θα το πάμε στην αστυνομία. Ωραία. Και τα άλλα ευρήματα. Δεν υπάρχουν άλλα μέχρι στιγμής, αλλά ό,τι βρεθεί, ας πούμε. Λοιπόν, να σου πω, Σταυρό, κατέβηκες κατοσύνη. Λοιπόν, άμα πάρεις μια φωτογραφική κρανή υποβρύχια. Μα δεν έχουμε εργάμοτο, δεν έχουμε. Εδώ, άμα πάρεις φωτογραφία, θα πάρεις σόκα, θα πάρεις πλάκα. Φαντάζομαι, θα κατέβα εδώ. Φανταστικό είναι. Εσύ κατέβηκες κάτω, Τώρα, σε μόλις φύγετε εσείς θα βουτήξουμε εμείς. Το ποτηρία το θέλεις ή θα σε βγάλει απάνω έτσι. Αυτό ακούμπησε θάλασσα. Ναι. Μανώλη, θέλεις το ποτηρία. Πώς θα βγει, πώς θα βγουνε. Ο Στέλιος θα το βάλει, δεν μπορώ να πιάσω. Ο Μανώλης πώς θα βγει. Ναι. Αυτό το έχουμε, αυτό το έχουμε. Θα βγείτε απάνω τώρα. Τραβάω βίντεο τώρα, να το κόψω. Εμένα με πήρες βίντεο να ανέβαινα. Περίμενε, ναι, σε πήρα. Περίμενα να κόψω το βίντεο. Εκεί πάνω δεν βγει καλά. Κάτσε να δω το. Όχι, σε τραβάει. Τραβάει τώρα. Περίμενε, το έχω μπερδεμένο. Και πολλές Έχεις ένα κρίκο εκεί. Βάλ' το μέσα στο Βάλ' χέρι το εκεί, σου. το βάλες. Βάλε και αυτό να φακό. Να πατάς στα πρόσωπα. Βάλ' το μέσα στο χέρι σου, μη σου πέσει. Πέρασε, ναι. βέβαια. Τώρα τραβά. Ναι, ρε φίλε, τραβάει. Λέω, εγώ τραβάει. Άμα δεν τραβάει, το χάσαμε. Γράφει ρεκ. Βάλτε. Εντάξει. Γιώργο, στείλω μου φυλάκι. Εντάξει, ρε. Κάτε μαζί. Τράβα. Πάμε. Θα βάλω μια παντόφλα. Όπα. Απλά να τελειώσει. Θα μιλά. Θα πάω στην παραλιά μας, περιμένει το λιμενικό. Λες. Καλά.
Είχαμε τον αφιώσω και να μην δώσω αυτά, αλλά μετά λέω Παναγαμηθή να πούμε. Εντάξει, γιατί να μην δώσω με αφορμή να έρθουν εδώ. Αυτά τα κρατήσουμε εμείς. Πολύ αν τα πάει, να πατάει. Σιγά μάλλον, σιγά γιατί σιγά ρε, περίμενε. Δεν πέφτει. Πέφτεις, τι μαλακίες κάνεις. Περίμενε, μην το βγάζεις, περίμενε, μην το βγάζεις, ανέβα πάνω. Σφαγημένο. Γιατί δεν ανεβείς απάνω, ρε Μανώλη. Αφού πατώ τώρα, σιγά ρε 4 μέτρα. Να πω ήταν 50 μέτρα από κάτω προς το διάλογο. Αν φας μια φαγή στον βράχο και από το 1 μέτρο να είσαι, είσαι χαμένο. Εντάξει, δεν πειράζει να έχουμε το νούμερο. Σλούρι! Μην τα μαζέψεις, θα δω αν μπορώ να κάνω κοκκέ. Από κάτω να αφήσεις μέσα. Ναι. Έλα, όχι μη Έλα, εντάξει, χέστο τώρα, χέστο. Είπαμε, Μανώλη, εντάξει. Άλλη φορά που θα έχεις, άμα δεν πάρεις οργανωμένεις ένα από μοναχός. καλά, δεν πρέπει να το κάνεις τη δουλειά. Δεν καταλαβαίνεις, αλλά και μην το κάνεις, μην το κάνεις αυτό, μόνο αν έχεις μπουκάλες. Αν έχεις μπουκάλες, κάνε το. Αλλά εντάξει, έτσι μην το κάνεις. Τι γίνω έτσι. Τέλος αποστολής. Να τα βγάλεις. Φινί τον τελαμού. Έλα, μας βγάλει μια φωτογραφία όλους μαζί. Σταματώ πιο πατώ. Μπορτός να τραβούν, αλλά δεν είναι δείχνει. Το φακό δώσου μου το να τον επατώ, γράφει αυτό.